Γιωρίδης και Πηλία. Πάλι εδώ είμαστε. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα, όπως κάνουμε πάντα, ο σύλλογος είναι πρώτος. Είναι παρόν. Σε πόση ώρα χορεύουμε? Είναι η τρίτη περίοδος, τώρα είμαστε στην πέμπτη. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία, καλή επιτυχία.
πυρώνες που αγωνιζόμαστε. Οι πυρώνες που δημιουργούμε με τον αδελφό της παράδοσης και της νεολαίας. Για γιορτή που οι πυρώνες μπορούν και τολμούν και πετυχαίνουν στους τωρινούς δύσεις και τους καιρούς για τον λαό και τον τόπο μας. Ακριβώς γιατί αυτοί οι δύσκολοι καιροί μας έχουν όλους μαζί, τον έναν δίπλα στον άλλον. Τον έναν μαζί με τον άλλον σε κοινό αγώνα για να τον διαβούμε, για να τους αλλάξουμε, για να ανοίξει ξανά το χαμόγελο στα πρόσωπα και η αισιοδοξία στην ψυχή μας. Σήμερα και οι γιορτές και τα χαμόγελα και η χαρά είναι μηνύματα αγώνα και αντίσταση. Απέναντι σε όλα αυτά που καταδικάζουν τον τόπο μας, τον λαό μας και άλλους λαούς στον κόσμο, την απόγνωση και την κοινωνική κατάθλιψη. Αγωνιζόμαστε και γιορτάζουμε λοιπόν, έτσι όπως επιτάσσουν και οι δύο επέτειοι που φέτος γιορτάζουν. Τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Κύπρου και τα 75 χρόνια της Πανεπιστημιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Και ας ανατρέψουμε στην Πίνδο, την ακοκοκαλιά της καρδιάς της Ελλάδας. Αν θα ξεδιψουμε το μέτωπο με τα μαλακόφωνα τραγούδια. Για να καλωσορίσουμε την πυρώτη κομπανία του Ιδρύα Φραστία από την Οδαρχή, την Ισίστα της Άρτας. Μια κομπανία νέων τεχνών που πραγματοποιεί κάθε αισιοδοξία για το μέλλον της πυρώτης της παράδοσης. Ηλίας Φλαστήρας το κλαρίνο με τραγούδι, Γιώργος Κόσμος το βιολί, Δήμητρης Κωνσταντής το λαό με το τραγούδι, Διονύσης Τόλης το τέχνη. Βασιλαρχόντισα να πάρει την κυμπάρε Λάι, ως τα αλτάση, πιάτα από τον Ρουσιάτα, τι έχεις πόσα και φωνάζεις. Χορεύουν πανεπιστημιακό σύλλογο των πατρών, την ασκαλία θέλει στην αντιστράτη. Ένωση πυρωτών Αγίου Δημητρίου στο κομμουνί, την ασκαλία θέλει πως τους ιδιωτικούς κάρτας. Σύλλογο του πυρωτών Αγίου Αλυγύρων Κοπήρων, την ασκαλία με χώρα πόσα και την τόρη πόσαρη. Λαογραφικό σύλλογο πυρωτών, νέα συνομία στην ασκαλία Δημήτριος Μίτσης, Μάντα Ζήπα. Λαογραφικό σύλλογο πυρωτών, νέα συνομία, όχι, πυρωτικό σύλλογο. Σύλλογος Υπηρωτών Καλυθέας, διδασκαλία Βαρβάρα Πότσαρη, Θοδωρής Πότσαρης. Αδελφότητα Υπηρωτών Αργυρούπολης, διδασκαλία Σπύρος Παπαγιώτης, Ηλία Τίνος. Χορευτικός Όμιλος Πρέβεζας, διδασκαλία Γιάννη Θάνη. Σύλλογος Υπηρωτών Αργυρούπολης, διδασκαλία Αργυρούπολης,
Thank you.
που μόλις βραβεύσαμε, τιμήθηκε πέρυσι ο μεγάλος δημιουργός Θόδωρος Αγγελόπουλος.
Οδομάζω όλοι από τον Αγίου 40 και τον Ηλία Πρασίδα. Οδομάζω όλοι σου στην κομπανία του, ανταποκρίνεται στα καλέσματα των εκδηλώσεων μα στην Αθήνα και στη Σκύπρο. Ένα αλλιώτικο μυρολόι, ένα μυρολόι με πολύ σιωπή. Έτσι, σαν ένα νεύμα κατάληξη πριν από την κορυφαία στιγμή τη γιορτή μα. Η ώρα τη σκοπή τη πίτα του υπηρώτη. Ας καλέσουμε τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανεπιστημιακής Συνομοσπονδίας Ελλάδας, τον κύριο Γιώργο Οικονόμου. Πρόεδρε. Ας καλέσουμε τον Σεταχμιότατο Μητροπολίτη Κηφισιάς, κύριε κύριο Κύριλο, με εκλογή της πίτα μας. Και ας χαρούμε τα κάλατα από την πολυμελή και κρυκόλαλη παραδοσιακή κορονοδία της Πανεπιστημιακής. Con la iglesia de Spotify.
ευχαριστώ τον πρόεδρο της Πανεπιστημιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, ο οποίος έδωσε την ευκαιρία να βρεθώ σε αυτό το μεγάλο πυρόδοτο πανηγύρι, διότι όπως γνωρίζετε, έρευνα την καταγωγή εξιοαμήνη. Είμαι γεννημένος και μεγαλωμένος στα Γιάννη. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και ευλογία που βρίσκουμε εδώ σήμερα, διότι φέρνω στο νου μου εκείνα τα παιδικά και ωραία χρόνια τα οποία περνούσαμε στα γνήσια και μυρώδικα πανηγύρια, τα οποία και θα διατηρήσουν. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, αλλά και τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κυριακός, κύριο Σεραφείμ, που μου παραχώρησε την άδεια. Εύχομαι σε όλους τους συμπατριώτες καλή και προηγημένη χρονιά, έστω μέσα στις δύσκολες συνθήκες που διαμορφώνονται στα ταπείνα μας. Με υγεία, με ενότητα, με κοινωνική αδελφοσύνη και με όλα αυτά τα οποία αρμόζουν στους Έλληνες, θα περάσουμε τις δυσκολίες. Αρκεί να κρατήσουμε αυτά τα οποία μας χαρακτηρίζουν εμάς ως Έλληνες. Και το κομμάτι της Υπήρου, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, ήταν ένας βασικός κορμός της Ελλάδας. Έχουμε το όμορφο, όπως λέγαμε οι αρχαίοι, και το ομόδροσο. Θα διατηρήσουμε λοιπόν στη φυλή μας γλώσσα, θρησκεία και έθιμα. Εάν αυτά δεν διατηρηθούν, θα έχουμε πρόβλημα μέσα στην παγκόσμια χωράνια. Αυτά λοιπόν τα χαρακτηριστικά πρέπει να τα διατηρήσουμε ως πόλεμο παντού. Και βλέπω ότι εμείς οι υπηρώτες θα διατηρούμε όπως και ο υπόλοιπος χορηγός του ελληνικού χώρου. Εύχομαι λοιπόν και πάλι υγεία, αγάπη, υπομονή στο νέο χρόνο που μπαίνει και όλα να πορευτούν καλά και ελπίζω και εύχομαι ότι θα πάνε καλά. Όλα καλά και καλά. Σεβασμιότητε Εκκλησία Αναλουσίου και Ευρωπού, αγαπητέ μας συμπατριώτη, κύριε, σεβαστό ιεραρχείο, αγαπητοί συμπατριώτες, υπηρώτησες, υπηρώτες και φίλοι της Υπήρου, σας καλωσορίζουμε και φέτος σε τούτο το γιορτινό μας αντάμωμα, σε ένα αντάμωμα που έχει καθιερωθεί ως θεσμός αγάπης για την Υπήρου, θεσμός χαράς και μήνυμα αισιοδοξίας. Στέλνουμε σήμερα τον πιο θερμό και εγκάρδιο πατριωτικό χαιρετισμό σε όλους τους συμπατριώτες μας, σε όποια γωνιά της γης και αν βρίσκονται. Όλοι εμείς οι υπηρώτες της Ακαδημίας αγωνιζόμαστε μέσα από τις αποδημικές μας οργανώσεις, πρωτίστως να κρατήσουμε ζωντανή την παράδοση του τόπου μας. Γι' αυτό το πράττουμε, γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι η παράδοσή μας εκφράζει τις ακατάλληλες αξίες του κοινωνικού και γενικότερα του ελληνικού πολιτισμού. Την φιλοπατρία, την φιλανθρωπία, την
την ευκοπία, τους αγώνες του λαού μας για ελευθεριά και για την προκοπή και για ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης. Τα ιδιωτικά του και τους καημούς, τις χαρές του και τους κίνδυνους. Είναι αυτός ο πολιτισμός και αυτές οι αξίες που δικαιώνουν την ανθρωπιά του καθενός μας. Την σημερινή μας εκδήλωση την έχουμε αφιερώσει στην απελευθέρωση της Υπήρου. Είναι αναμφισβήτητο το γεγονός ότι στα ιερά κόμματα της Υπήρου, στα βουνά και στα λιμάνια της, στα δάση και στα χαράκια της, γαλουχήθηκαν αιώνες πριν, στα βραϊκοί Αμαζόνες και στην Λατινική Ανατολικά που σημάδευσαν την πολιτική μας ιστορία. Από την Ήπειρο ξεκίνησε το 1611 το κίνημά του ο Διονύσιος ο Φιλόσοφος. Ένα κίνημα με έντονα εθνικά και κοινωνικά χαρακτηριστικά, αφορμή του οποίου υπήρξαν οι νέοι εξαντλητικοί φόροι που μόλις είχαν επιβληθεί. Στη Ήπειρο δημιουργήθηκε το έργος των Συλλογών που υπήρξε το Εφαλτήριο για τον Ξεσηκωμό του 21, έργος που δεν ήταν μια συγκροματική έξαρση ορισμένης ιστορικής στιγμής, αλλά πράξη συνειδητά ηρωική πηγάζουσα από το βαθύρι της κρίσης μας για ελευθεριά, εθνική ανεξαρτησία και προκοπή. Ακολουθούν ο πόλεμος του 1897, ο πρώτος και δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, η κατοχή, η περήφανη και δοξασμένη εθνική αντίσταση, όπου η Ήπειρος ήταν στην πρώτη γραμμή όλων αυτών των αγώνων, καταβάλλοντας βαρύ τίμημα με εκατομμύρια συμβάτων. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι Ήπειρώτες διαχρονικά είμαστε μαθημένοι να αγωνιζόμαστε για να καταμαρτυριόμαστε με τις δυσκολίες και τα προβλήματα. Γι' αυτό σήμερα πιστεύουμε ότι είναι ευκαιρία να αναλογιστούμε οι μεταγενέστεροι αν αξιολογήσαμε σωστά τους αγώνες και τις θυσίες των προγόνων. Δυστυχώς σήμερα ο λαός μας υποφέρει. Είναι σε όλους μας φανερό ότι οι δύσκολες συνθήκες στη σημερινή κρίση βιώνουμε έχουν τεράστιες αρνητικές επιπτώσεις στην κοινωνική και προσωπική μας ζωή. Ανεργία, φτώχεια, υπεροεπιβίωση μισθών και συντάξεων, κατάρρευση κοινωνικών παροχών, κατάρρευση των κοινωνικών δικαιωμάτων και παροχών, καταστροφή του περιβάλλοντος και προβλήματα αλήθεια όλων που χάσει τα αριθμό. Βιώνουμε πλέον διαθρώς, αλλά και κατεξοχή και στη χώρα μας την αγωνία του ιδιότητου οικονομικού πολέμου. Ενός πολέμου πιο χρονικού και πιο απάνθρωπου από όσους γνώρισε η ανθρωπότητα. Διαπιστώνουμε με θλίψη ότι η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο και οι δικές μας, αντί να υπηρετούν και να περιφρούν τα συμφέροντα των λαών, εξασφαλίζοντας έτσι την κοινωνική διαδικασία και την ειρήνη και προκοπή, τάχθηκαν με το μεγάλο οικονομικό του συμφορότο, εφαρμόζοντας πολιτικές που παράγουν φτώχεια και μιζέρια. Αλήθεια. Και αυτή την πατρίδα αγωνίστηκαν οι προγονείς μας. Σαφώς όχι. Εμείς οι απότιμοι στέλνουμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα σήμερα πως αυτή η βαρβαρότητα και η σκλαβιά είναι ξένη και δεν ταιριάζει στην ανθρωπιά του Ήπειρου και του Ελλήνου. Γι' αυτό δηλώνουμε ότι στις σημερινές προετοιμασίες που περνάμε και πάλι ενωτικά και δυναμικά θα αγωνιστούμε για να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες και τα προβλήματα. Σήμερα δεν είναι ανάδοτο να μιλάμε για ανάπτυξη. Ούτε πρέπει να σταυρώσουμε τα χέρια μας εξορκίζοντας το κακό και αναμένοντας τον Πειραιό. Ενωμένοι, με μεθοδικότητα, με στρατηγική και τακτική, θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις για την πολυπόθητη ανάπτυξη της Υπήρου. Όχι μόνο για την ολοκλήρωση των άλλων υποδομής που καρκινοματούν όπως η αιώνια οδός που επί διετία παραμένει στάση, αλλά και για την ανάπτυξη κυρίως του πρωτογενή τομέα που είναι και το συγκεκριμένο της φυσιολογίας. Διεκδικούμε για την ενέργεια όχι ισότιμη, όχι προνομιακή μετακίνηση, αλλά ισότιμη περιφερειακή ανάπτυξη. Η ανάπτυξη με σεβασμό στο περιβάλλον και όχι η ανάπτυξη σαν αυτή που επικηρύχθηκε τις τελευταίες μέρες και για τρίτο παμού υδροελεκτρικό πράγμα σαν τη Μέρκα που συνάντησε και θα συναντήσει την κατοχή αντίδραση όλων των φορέων της περιοχής και των αποδημών. Αλλά πρωτίζω ως ανάπτυξη προς όφελος του λαού. Θα αγωνιστούμε για την επιλύση και των προβλημάτων της αποδημίας. Με κυρίαρχο αυτό τη συγκροτική στέγη για το οποίο η πολιτεία υποφέρει παρά το από 2 Δεκεμβρίου 2009, ένα υπόγραφο έτοιμα υπόμνημα 25 βουλευτών τόσο του Υπήρου όσο και των εξαρτήσεων καταβεβαίνων και απαγχώρηση κατά πλήρη ιδιότητα του υποπαίδου στο Μαρούσι. Έχει εδρεωθεί αγαπητοί συμπατριώτε, βαθιά στη δική μα συζήτηση στην απεριόριστη δυνατότητα του λαού μα να προσδιορίσει μόνο στη ζωή του και την πείρα του. Ότι στεχωρεί δυσκολία μαζί με το ποιητή μας να δώσουμε την απάντηση που μας ταιριάζει
ξέρετε στο δύσκολο για το λαό μας τώρα. Μπροστά καινούριος κόσμος θα βαδίσει όταν ξεκινήσουν κάποτε οι λαοί. Σε αυτό το ξύπνημα του λαού μας, πολύ λίγοι μπορεί να έχουν η ειρήνη των μυρών των φιλικών αγώνων του 1912-13. Αυτή ας καταβγάζει τις ψυχές μας, ας φωτίζει τη σύγκρισή μας. Οι αγώνες τους ας προβοδοτούν την τρίμη του λαού μας. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ ότι λαός χωρίς τρίμη είναι λαός χωρίς ιστορία. Για λαός χωρίς ιστορία πάμε να έχει μέρα. Ευχαριστούμε τον συμπατριώτη μας, σε πατριώτα και εκκλησία Αμαντουσίου και Ρωμού, κύριο κύριο κύριο, και όλους τους επίσημους τους προσκαλεσμένους μας που τιμήσατε την γιορτή μας με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε θερμά όλους όσους μας βοήθησαν στην προετοιμασία και την εκτέλεση της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε το χωρικό μας, το ταξιδιωτικό διαδικτύο, τη τηλεόραση της ΣΕΡΑ και τον ραδιόφωνο της ΣΕΡΑ στα Γιάννα που χάρασε στον πατριώτη δημοσιογράφο Στέφανο Τζόμπα. Θα μεταδοθεί όλη η εκδήλωση και στη γενέθλια. Έτσι συμβίγουμε τη γενέθλια με την Καπεδονία. Ευχαριστούμε όλους τους τηλεοπτικούς και ραδιοφωνικούς σταθμούς της Υπήρου και της Αθήνας, τον έντυπο και διαχρονικό κήπο για την πολύτιμη προβολή της εκδήλωσής μας. Ευχαριστούμε και συγχαίρουμε τις κομπανίες από τους ακούραστους καμπανείς της παράδοσής μας. Ευχαριστούμε και συγχαίρουμε τα χορευτικά, τις χοροδίες, τα παιδιά, τους γονείς, τους χοροδιδασκάλους και τις αδελφότητες της αδελφούς μας, όλους τους θρησκευτικούς και τεχνικούς για την άξια του δουλειά μας. Ευχαριστούμε τους παραδιαστές μας, τους ομιλούς, Παρασκευή Καμεράδη και Σπύρο Κούλη. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε την Ομοσπονδία Κρητικών Σωματείων Ελλάδας και γενικά τους Κρήτες σε σπίτι μαζί μας, με τους οποίους συνδεόμαστε με υπηρεσίες τους. Αυτή είναι η ρόλη του πολέμου μια δημοσιογραφία στο τρεχοκάτω για την αναμεταδέρευση της Κρήτης, αλλά και Κρήτες συμμετείχαν στην πρώτη γραμμή του πολιτιστικού αντιμετωπικού αγώνα του Σιβήρου. Για τέλος, ευχαριστούμε όλους εσάς που δώσατε την πάλι το παρόν στην εκδήλωσή μας. Αγαπητοί συμπατριώτες, υποδεχόμαστε τον καινούργιο χρόνο με ελπίδα, δύναμη και αισιοδοξία και ευχόμαστε να αποφύγει χρόνος διαδρομής ειρήνης. Χρόνος της προκοπής και προόδου για τον τόπο μας για να φέρει σε όλους εσάς υγεία, χαρά και ευτυχία. Χρόνια πολλά! Και τώρα, στην κορυφαία στιγμή της εκδήλωσής μας, δύο ξεχωριστά βραβεία θα παρουσιάσει ο έμπορος πολιτισμού Αλέξανδρος Λαμπρίδης. Βραβείο για τον αγώνα διάσωσης της γαλακτοβιομηχανίας Δοδόνη. Απονέμεται στο Πανεπιδοτικό Κοινοτροφικό Συνεταιρισμό που ιδρύθηκε το 2010 ενωποιώντας πρωτοβάθμιους κοινοτροφικούς συνεταιρισμούς της Υπήρου. Από την ίδρυσή του διατύπωσε πρόταση λειτουργίας για την γαλακτοβιομηχανία Δοδόνη που δημιουργήθηκε από τους κοινοτρόφους και πρέπει να μείνει στα χέρια των κοινοτρόφων για να στηρίξει την κτηνοτροφία στην Ήπειρο. Όλο αυτό το διάστημα, ο συνεταιρισμός πρωτοστατεί στον αγώνα για την Δοδόνη στα Γιάννενα, σε όλη την Ήπειρο, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Ο συνεταιρισμός αντιτάχθηκε με επιτυχία στην προσπάθεια τροποποίησης του καταστατικού της Δοδόνης που επιχειρήθηκε. Παράλληλα, με τους αγώνες του, ο συνεταιρισμός προβάλλει τα προβλήματα της κτηνοτροφίας, αλλά και τη σημασία που έχει η κτηνοτροφία για όλη την Ήπειρο. Το βραβείο θα το απονείμει ο πρόεδρος της Πανεπιστημιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, ο κύριος Γιώργος Οικονόμου, και θα το παραλάβει ο πρόεδρος του συνεταιρισμού, ο κύριος Μιχάλης Τζίμας. Βραβείο πολιτιστικό στον φιλοπρόοδο Όμιλο Παραμυθιάς, ο γνωστός στην περιοχή μας σαν ΦΟΠ, που είναι ο παλαιότερος πολιτιστικός σύλλογος των ομών της Πλωτείας. Ιδρύθηκε το 1958. Ο ΦΟΠ ίδρυσε, λειτουργήσε φιλαρμονική, μουσική σχολή, τμήμα κοινοτόπινων σφαιστών, τμήμα διδασκαλίας παραδοσιακών χωρών, συλλογές λαογραφικών και αρχαιολογικών αντικειμένων. Το βραβείο θα παραλάβουν από μέρος του ΦΟΠ η κύριε Τσαρκοβίστας Δημήτριος και η κυρία πρόεδρος του ΦΟΠ, Μαντώ Παπακρίστου.